σε ένα-δυο. Δυο παλές ψυχές που πέρασαν μου παν ό,τι θα μπορώ. Μες στο φίλτρο που με κέρασαν φως μου το φίλι σου το πικρό. Άννα. Γιάννη. Τερέζα. Δεν με περιμένατε. Τι κάνεις εσύ εδώ? Δεν είμαι μόνη μου. Καλά, είστε πολύ μαλάκες. Είμαστε. Και ανέστητοι. Και αυτό είμαστε. Έφυγε. Δεν κατάλαβα. Δεν μπορούμε να έρθουμε στην Αγγλία επειδή η Τερέζα είναι Αγγλιδά. Θα μπορούσατε να πάτε να μείνετε κάπου αλλού. Εμείς είμαστε φιλόξενος λαός. Πού να φανταστούμε ότι η Τερέζα θα είχε πρόβλημα να μας φιλοξενήσει? Άννα, όρεξη έχεις? Άννα! Παράτα με. Έλα, άνοιξε να σου μιλήσω. Γιάννη, φύγε. Τώρα γιατί τα έχεις πάρει? Να μιλάς καλύτερα. Δεν μιλάνε έτσι, φίλοι. Εγώ ποτέ μου δεν σε είδα σαν φίλη. Ακούς? Ποτέ. Αυτή η εγκυμοσύνη θα με τσακίσει τελικά. Η Ειρήνη δεν πήρε τηλέφωνο ακόμα. Όχι, αλλά τι να μου πει κι αυτή. Ξέρω ότι οι πρώτοι 3 μήνες είναι δύσκολοι. Σε λίγο καιρό θα αρχίσω να το νιώθω. Θα αρχίσει να κλωτσάει. Δεν είναι υπέροχο? Σκέφτεσαι την Τερέζα, Λογικό δεν είναι? Ναι. Δεν θέλω να την πληγώσω. Κοίτα. Άμα δεν θέλεις να χωρίς με την Τερέζα, εγώ θα το καταλάβω. Δεν μου είναι ευχάριστο, αλλά θα το καταλάβω. Θέλεις χρόνο να σκεφτείς? Τον έχεις.
I don't want to spoil the party, but I've got to go home. You can stay if you want to, if you want to sleep alone. Some are born to change the world, some never even try. Darling, you and I, we were born to cry. Γεια. Γεια. Γιατί κάθεσαι έξω από το κτίριο? Περιμένω. Εμένα. Σένα, το Γιάννη. Δεν είσαστε μαζί? Όχι. Μήπως ξέρεις που είναι? Έχει πάει βόλτα. Δεν πάμε κι εμείς μία? Πάμε. If you're only trying to make things better, how come they always turn out worse? Some are born to greatness, some are born to die. Never know the difference. Λοιπόν, τι λοιπόν? Είχα δίκιο, δεν είχα? Γιατί πράγμα? Για αυτά που είχαμε πει στο σπίτι σου. Τα ξέχασες? Όχι. Τόσο πολύ μ' αντιπαθείς, Δεν πειράζει. Όταν κάποιος είναι ερωτευμένος έτσι νιώθει. Τερεζά, δεν σε αντιπαθώ. Μόνο που θα ήθελες να είχα εξαφανιστεί από τη ζωή του Γιάννη. Κοίτα, ο Γιάννης περνάει πολύ καλά μαζί σου. Έτσι, σούπερ. Είναι αλήθεια. Χθες το βράδυ κοιμηθήκατε μαζί? Δεν νομίζω ότι... Πες μου, σε παρακαλώ. Δεν με νοιάζει να πονέσω. Θέλω μόνο να μου πεις την αλήθεια. Όχι. Κοίτα. Κάπου εδώ γύρω θα είναι. Άμα τον ψάξεις θα τον βρεις. Εμείς τι έγινε? Ή εσύ? Τι εγώ? Που κοιμηθήκαμε χτες? Κοιμηθήκαμε. Μαζί? Μαζί. Και γιατί το λες έτσι? Δεν είναι τόσο απλό. Δηλαδή? Δηλαδή θέλω να σηκωθώ και να πάω σπίτι μου τώρα. Ανούλα, τι έγινε? Εγώ γελία. Γιατί τι έκανες? Πολλά που δεν θα έκανα ποτέ. Μετάνιωσες? Ναι. Ξέρετε τι μου είπε? Ότι περνάει πολύ καλά μαζί της.
Και δεν έχει άδικο. Μια χαρά κοπέλα είναι. Λοιπόν, σηκωθείτε. Πάμε. Πού πάμε? Πάλι παρακολούθηση. Καμία παρακολούθηση. Αυτά τέρμα. Με εγώ Ρεζίλ δεν ξαναγίνομαι. Ρεζίλ δεν έγινες ποτέ. Έγινα στον εαυτό μου. Άντε πάμε. Και πού θα πάμε τώρα? Αθήνα, στο σπίτι μας. Και ο Γιάννης? Ο Γιάννης θα μείνει εδώ. Δεν λέει να σκεφτεί. Λέγε λοιπόν, μίλα. Τι να σου πω. Ποιος είναι? Δεν ξέρω. Γιώργο, μου λες ψέματα. Αυτός που έβαλε να τον παρακολουθεί δεν έχει φέρει κανένα στοιχείο. Γιατί να σου πω ψέματα? Δεν ξέρω. Για να την καλύψεις δεν μπορώ να ξέρω. Παραλογίζεσαι. Σοβαρά. Δεν ξέρω τίποτα, ούτε θέλω να μάθω, εντάξει. Δεν θα ήθελες δηλαδή να μάθεις ότι η Αλεξάνδρα είναι έγκυος? Τι πράγμα? Αυτό που άκουσες. Η Αλεξάνδρα είναι έγκυος και μάλιστα από καιρό. Τι λες μωρέ τώρα? Αυτό που σου λέω, Γιώργο. Η Αλεξάνδρα είναι έγκυος και μάλιστα όχι από μένα. Είσαι σίγουρος? Απόλυτα. Καλά, πώς? Πώς το ξέρω? Το με ποιον δεν ξέρω. Εσύ είσαι σίγουρος ότι δεν ξέρεις τίποτα? Τι λέμε τώρα? Γιώργο, μου λες ψέματα. Αν επαληθευτούν οι υποψίες μου, ο πρώτος που θα την πληρώσει θα είσαι εσύ. Εσύ πρώτα και μετά το άλλο το καθήκη. Όπως κι αν είναι. Πού είναι η Αλεξάνδρα? Τι χτυπάς έτσι? Πρέπει να της μιλήσω. Η Αλεξάνδρα κοιμάται, δεν μπορεί τώρα. Να την ξυπνήσεις. Γιώργο, τι λες, είσαι καλά? Εγώ καλά είμαι, αυτή δεν είναι. Πάρ' την τηλέφωνο το βράδυ και πες της ό,τι θέλεις. Λινά, ξύπνα την. Άκουμε που σου λέω. Πολύ θάρρος έχεις πάρει, Γιώργο. Την Αλεξάνδρα δεν την ενοχλώ παρά για κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Πιο σημαντικό από το ότι ο Νίκος ξέρει για την εγκυμοσύνη της. Τι λες τώρα? Ας το μην κουράζεσαι. Σας άκουσε. Μας άκουσε? Ακριβώς. Και εσύ τι του είπες? Αλεξάνδρα. Ήρεμα, Λίνα. Λοιπόν, Γιώργο, τι του είπες? Τίποτα. Ούτε ξέρει ότι τώρα εγώ είμαι εδώ. Ώστε το έμαθε, λοιπόν. Το έμαθε και με απείλησε. Εσένα? Ακριβώς. Μου είπε ότι αν ξέρω πράγματα και δεν του τα λέω, θα είμαι ο πρώτος που θα την πληρώσει. Και εσύ πώς και δεν του είπες τίποτα? Δεν είμαι τόσο καθήκη. Άλλα έδειχνες μέχρι τώρα. Του Μιχάλη είναι. Κατάλαβα. Ο Μιχάλης δεν ξέρει τίποτα. Δεν ξέρει. Θα το μάθει όμως σύντομα. Γι' αυτό και το διαζύγιο, Αυτό θα γινόταν έτσι κι αλλιώς. Και τώρα? Τώρα τίποτα. Ο Νίκος δεν θα φύγει για την Αμερική? Μετά από όσα έμαθε. Αφιβάλλω αν θέλει. Θα θελήσει. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Νίκος. Δεν ξέρω τι θα κάνεις εσύ. Πάντως σε μένα μη με ανακατεύεις άλλο. Μόνος σου ανακατεύτηκες, Γιώργο μου. Ωραία. Μόνος μου λοιπόν βγαίνω από το παιχνίδι. Με τον Μιχάλη τι θα γίνει? Δεν είπες ότι βγαίνεις από το παιχνίδι? Καλημέρα σας. Καλημέρα. Αυτό ήταν το πιο σύντομο ταξίδι της ζωής μου. Πώς σου φάνηκε το Λονδίνο? Αν εξαιρέσει μια βραδιά που βγήκαμε και 2 καφέδες που ήπιαμε, δεν είδα και τίποτα άλλο. Ούτε τη Μαντάμ Τισό δεν είδα. Δεν λες πάλι καλά που μας αφήσανε και αλλάξαμε τα εισιτήρια? Πώς είσαι εσύ? Μια χαρά. Ψέματα λέει. Όχι, δεν λέω καθόλου ψέματα. Αλήθεια, μια χαρά είναι. Κοίτα, ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Καιρός να κάνω κι εγώ τις δικές μου.
Ναι. Ναι, Ειρήνη μου, ναι. Θα έρθω. Μόλις μπορέσω θα έρθω. Ειρήνη, γιατί τέτοια επιμονή? Σημαίνει κάτι. Πολύ αγχωμένη σε ακούω. Πρέπει να κλείσω. Ναι, δεν μπορώ να σου μιλήσω τώρα. Ναι, Ειρήνη. Εντάξει, Ειρήνη. Σε περίμενα. Γιατί έκλεισες το τηλέφωνο? Υποθέτω πως θέλεις να μιλήσουμε. Με την Ειρήνη μιλούσες? Ναι. Και τι λέγατε? Νίκο, θέλεις κάτι? Γιατί με αποφεύγεις? Δεν σε αποφεύγω. Τότε γιατί δεν με κοιτάς στα μάτια? Φοβάσαι? Τι να φοβηθώ? Που έμαθα το μικρό σου μυστικό. Ποιο μυστικό? Έλα τώρα, Αλεξάνδρα. Ξέρουμε και δυο πάρα πολύ καλά για το μούλικο που κουβαλάς. Έξω από εδώ. Σε προσέβαλα. Εξαφανίσου από εδώ. Γιατί εκνευρίζεσαι? Που το λέω μουλικό. Συγγνώμη. Είσαι χυδαίος. Αυτή τη φορά με έχεις ξεπεράσει. Λοιπόν, πώς αισθάνεσαι που κουβαλάς έναν όθο, να μην το πω μουλικό, γιατί σε εκνευρίζει? Τι να κάνουμε, αφού δεν μπορούσες να μου το προσφέρεις εσύ. Ξέρεις, βλέπω να χτυπάς ακριβώς εκεί που πονάει. Κάτι έμαθα από σένα. Τέλος πάντων, ας μιλήσουμε ήρεμα. Δεν έχω να πω τίποτα. Γι' αυτό θέλεις διαζύγιο? Το διαζύγιο θα το ζητούσα έτσι κι αλλιώς. Δεν θα το έχεις. Εκτός κι αν μου αποκαλύψεις το λεγάμενο. Αυτό σε ενδιαφέρει? Μα βέβαια, ξαφνικά μαθαίνω ότι η γυναίκα μου είναι έγκυος. Η πρώην γυναίκα σου. Όχι ακόμα. Άλλωστε, αν άκουσα καλά από αυτά που έλεγες με τη Λίνα, αυτή είναι μια ιστορία που διαρκεί ήδη 3 μήνες. Πόσο καιρό παίζεται αυτή η σχέση πίσω από την πλάτη μου? Γιατί δεν μιλάς? Δεν έχω να σου πω τίποτα. Θα σου πω εγώ. Με κοροϊδεύεις, Αλεξάνδρα. Με κοροϊδεύεις εδώ και μήνες, πολλούς μήνες. Το θέμα είναι με ποιον. Με αυτό που θα είμαι όταν θα πάρω το διαζύγιο. Γελιέσαι. Αν περιμένεις μετά από όλα αυτά να σου δώσω διαζύγιο, είσαι γελασμένη. Άλλωστε, τι, μήπως σκοπεύεις να παντρευτείς? Αυτό δεν σε αφορά. Ξαφνικά εμένα δεν με αφορά τίποτα, Σε σχέση με μένα, ναι. Όταν κάποτε σου φώναζα να μου δώσεις σημασία, εσύ με αγνοούσες. Για πόσο καιρό θα συνεχιζόταν αυτό, Νίκο? Αλεξάνδρα, εσύ έχεις σχέση. Είσαι έγκυος. Μην πας λοιπόν να τα ρίξεις σε μένα. Δεν πάω να ρίξω τίποτα σε σένα. Απλώς θέλω να τελειώνει αυτή η ιστορία. Για να συνεχίσω τη ζωή μου. Να τελειώνεις? Αγάπη μου, μόλις άρχισες. Ώσπου να μάθω ποιος είναι, δεν πρόκειται να ησυχάσω. Και τι θα καταλάβεις αν το μάθεις? Εγώ μπορώ να ζήσω και χωρίς το διαζύγιο σου. Εσύ μπορείς. Αυτός δεν ξέρω αν θα ζήσει. Πότε θα φύγεις για την Αμερική? Ούτε τόσο εύκολα, ούτε τόσο γρήγορα. Αγάπη μου. Σπίτι μου, σπιτάκι μου. Ένα μήνα να λείπαμε. Να τα χέσω τα φυγδά τα ξενοδοχεία. Σαν το σπίτι μας πουθενά. Πέστε ρε Πέτρο. Αν και κάνει λίγο ψόφο, Λειτουργεί. Το δικό μου. Περιμένεις κανένα τηλέφωνο? Όχι. Τότε γιατί ανοίγεις με τέτοια γωνία? Αφού όλοι έτσι κάνουν. Ναι, αλλά κανείς δεν έχει το νούμερό σου. Αμό του το έχει κλειστό. Ποιος? Η Αλεξάνδρα. Θέλω να της κάνω έκπληξη. Όλα παγωμένα. Πάλι. Τελειώνουμε. Η μητέρα σου με το Δήμο. Φύγε. Έχουμε 2 μέρες να τελειώσουμε. Έλα με τηλέφωνο. Εντάξει. Να το Δήμο. Έλα, γεια. Εντάξει, Έλα, Πέτρο, η Φέδρα είμαι. Πήρα να δω αν γύρισες, αλλά μάλλον όχι. Καλά. Θα ξαναπαρώ, άμα θέλεις, πάρε και εσύ κανένα τηλέφωνο. Γεια. Ρε κολόπεδα, ακόμα δεν γυρίσατε. Τι θα γίνει με εσάς? Καλώς τα ήρθε δέχτηκες. να ανακαλύψετε την Ευρώπη. Τι κάνω τώρα? Τώρα τίποτα, είναι αργά. Λοιπόν, πάρτε Αύριο το όμως θα την πάρει τηλέφωνο. Ξέρετε. Εγώ τι κάνω? Εσένα, έχω βαρεθεί να σου δίνω συμβουλές. Μερικά πράγματα δεν αλλάζουν. Άντε φιλιά. Ρε γαμό, το μιλάει Όχι αληθινό. τώρα. Έχω δικά μου προβλήματα. Ρε Πέτρο.
πουθενά. Αφού γύρισε μια μέρα πιο νωρίς, πού να το ξέρει η γυναίκα. Ωραία, και δεν παίρνει τηλέφωνο. Θα πήρε στο ξενοδοχείο και θα της είπαν ότι λείπουν. Και γιατί έχει ράσει συνεχώς κλείσει από το κινητό? Γιατί έχει δουλειές. Έχω τα ανοίξει. Ρε Μιχάλη, τι αιμονές είναι αυτές ξαφνικά? Τι ψάχνεις εκεί, πάλι δουλειά? Σπίτι. Σπίτι? Από πότε? Έπρεπε από καιρό. Έλα ρε Άννα, τώρα τι βλακίες είναι αυτές? Δεν είναι καθόλου βλακίες. Είναι το μόνο που μπορεί να γίνει. Διαφωνώ. Σε λίγες μέρες θα έρθει ο Γιάννης. Τι θα κάνουμε? Ό,τι κάναμε πάντα, πλάκα. Ναι, αλλά τώρα κάτι έχει αλλάξει. Ναι, το τελευταίο καιρό πολλά πράγματα έχουν αλλάξει και δεν γουστάρω καθόλου. Πάντως εγώ δεν μπορώ να μένω στον ίδιο χώρο με έναν άνθρωπο που χτες έκανε έρωτα και σήμερα υπομονή. Ωραία, και τι θα κάνεις? Υπομονή. Αλλά σε άλλο χώρο. Εξάλλου είναι κάτι που θέλει και ο Γιάννης και η Τερέζα. Ο Γιάννης αγαπάει τόσο πολύ που ξέρεις ότι δεν κολλάει σε αυτά. Δεν πειράζει, κολλάει στα άλλα. Όλοι κάποια στιγμή κολλάμε. Ναι, αλλά εμένα αυτή η καθυστέρηση μου έχει σπάσει τα νεύρα. Θέλω να προχωρήσω. Είτε μαζί του, είτε μόνο μου. Ωραία, και γιατί δεν το λες? Μα δεν του το είπα μόνο. Του το έδειξα κιόλας. Και αυτός δήλωσε ότι θέλει να σκεφτεί. Φυσικό δεν είναι? Ναι, αλλά μέχρι να σκεφτεί ο Γιαννάκης πρέπει να δω κι εγώ τι θα κάνω στη ζωή μου. Όλοι πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε στη ζωή μας. Ναι. Ο Πέτρος που είναι? Ο Πέτρος μας έχει ραντεβού με το μήνυμα. Ποιο μήνυμα? Α, το μήνυμα. Γεια. Πέτρο. Με ενοχλώ? Όχι, πέρασε. Όταν μου είχες πει Πολυτεχνείο, δεν φαντάστηκα ότι... Τι, ότι ζωγραφίζω? Προσπαθώ. Το ατελιέ. Το ατελιέ. Παράξενο. Παράξενο ωραίο ή παράξενο σκέτο? Παράξενο ωραίο. Καλό είναι. Αν και μου πέφτει λίγο μικρό πια. Θα ήθελα να βρω ένα μεγαλύτερο χώρο. Έχει ατμόσφαιρα όμως. Ναι, είναι πολύ καλλιτεχνικό. Θέλεις καφέ, έχω γαλλικό. Ναι. Πώς το πίνεις? Γλυκό. Όλα αυτά τα έχεις κάνει εσύ? Δεν μου φαίνεται. Να σου πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα από τέχνη. Σ' αρέσουν? Εντυπωσιακά είναι. Μια μέρα θα σου μιλήσω γι' αυτά. Το καθένα έχει τη δική του ιστορία. Και αυτό? Αυτό δεν έχει ιστορία, έχει πάρα πολλά νεύρα. Τέλος πάντων, πότε ήρθες? Χτες. Πώς τα περάσατε? Εντάξει, δεν ήταν όπως το περιμένω. Τι, σαν να λέμε χαλιά? Ας πούμε ότι δεν μας πάει το Λονδίνο. Εξαρτάται πώς βιώνεις το κάθε τι. Σωστό. Πώς ήξερες που μένω? Αφού εσύ μου το είπες, το ξέχασες. Δεν το θυμάμαι, δεν... Έχεις κάτι? Όχι, απλώς ήμουν απορροφημένη με το έργο που έκανα. Κατάλαβα. Ενοχλώ. Όχι, δεν ενοχλείς. Απλά νόμιζα ότι ήθελες να μιλήσεις. Αλήθεια. Δεν ενοχλείς. Εγώ δεν είμαι καλά. Και αν κρίνω από το τηλεφώνημά σου, όταν το έκανες ήσουν ακόμα χειρότερα. Έτσι είναι. Ήθελα πολύ να μιλήσω σε κάποιον. Πήγες από τον Άλκη? Όχι.
Δηλαδή πήγα, αλλά δεν ανέβηκα στο δωμάτιο. Μίλησα με τη μάνα του. Εσύ του μίλησες? Από το τηλέφωνο. Θα πάω αργότερα. Θα το πεις ότι ήρθες από εδώ? Δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο. Ο Άλκης. Πριν από κάποια χρόνια. Ωραίο είναι. Και αυτό? Αυτό... Τίποτα. Δεν έχει όνομα. Ζωή. Έτσι λέγεται. Έτσι τη βλέπεις? Όταν έφτιαξα τον πίνακα έτσι την έβλεπα, σαν μία βόλτα. Και τώρα? Τώρα μου φαίνεται πολύ μπερδεμένη. Ξέρεις, κι εγώ με τους κολλητούς μου κάπως έτσι τη βλέπουμε. Σαν μια βόλτα. Τι ώρα θα πας στον Άλκη? Αργότερα. Θέλεις να έρθεις? Δεν νομίζω. Ξέρεις, ο λόγος που ήρθα σήμερα ήταν να σε ρωτήσω. Αν θες το βράδυ να πάμε για ένα ποτό, ένα σινεμά. Σινεμά? Θες? Θέλω. Και δεν χαίρεσαι. Χαίρομαι. Απλά δεν ξέρω αν πρέπει. Ωχ, ρε Πέτρο, αυτά τα κολλήματα να μην είχες. Αφού την κοπέλα την γουστάρεις. Είναι πολύ περίεργη. Μια τέτοια σου χρειάζεται. Και από ό,τι έχω καταλάβει, και αυτή γουστάρει. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος γι' αυτό. Αφού ο Άλκης είπε ότι. Ό,τι και αν είπε ο Άλκης, δεν το πιστεύει. Εγώ πότε θα την γνωρίσω αυτή? Κάτσε πρώτα να την γνωρίσω εγώ. Εξάλλου δεν είναι και ιδιαίτερα κοινωνική. Ρε Μιχάλη, θα δώσει πίσω την κάμερα στη γυναίκα. Απόψε. Άμα τη δω. Για πού το βάλαμε? Πάω εδώ δίπλα, να δω ένα διαμέρισμα. Τι? Ρε Ανά. Παιδιά, την έχω πάρει την απόφασή μου. Έτσι πρέπει να γίνει. Θες να έρθουμε μαζί σου? Όχι. Θέλω να πω μόνη μου. Μια γκαρσονιέρα είναι. Γεια. Γεια. Είναι πολύ όμορφο. Δεν είναι κανένα τρομερό σπίτι, αλλά σε βολέψει. Όχι, εμένα μου αρέσει πολύ. Αλλά ίσως έχω ένα πρόβλημα με το οικονομικό. Όλοι με αυτό έχουμε πρόβλημα. Φοιτήτρια είσαι? Ναι, στην νομική. Δουλεύεις? Δουλεύω. Αλλά δεν βγάζω τόσο πολλά. Ξέρετε πώς είναι αυτό. Ναι, είπαμε σε λένε. Και εγώ νομική τελείωσα. Αυτό είναι το φοιτητικό μου σπίτι. Το είχε αγοράσει ο πατέρας μου. Εδώ μέναμε τα πρώτα χρόνια με τον άντρα. Τώρα έχει φύγει, δεν είναι πια κοντά μας. Λυπάμαι πολύ. Έχω έναν πιο στην ηλικία σου. Θα μείνει εδώ όταν γυρίσει. Σπουδάζει. Ναι, στο Λονδίνο. Λοιπόν, σε συμπάθησα. Πόσα μπορείς να δίνεις? 60. Εντάξει, με ρίχνεις βέβαια, αλλά προτιμώ να μένει κάποιος που συμπαθώ εδώ παρά κανένας αντιπαθητικός. Ευχαριστώ πολύ. Μένεις μόνη σου? Φυσικά. Όχι, λέω, γιατί θα μπορούσες να συγκατοικήσεις με τα αγόρι σου. Όχι, εγώ δεν θα συγκατοικήσω. Απογοητευμένη? Μάλλον ταλαιπωρημένη. Να μην σε νοιάζει τίποτα. Σε μια κουκλάρα έτσι να κάνεις, έχεις ό,τι θέλεις. Δεν νομίζω. Αλήθεια σου λέω. Αυτός ξέρει ότι πιάνει σπίτι. Όχι, δεν το ξέρει. Αλλά δεν νομίζω ότι τον ενδιαφέρει. Μένατε μαζί? Κατά κάποιο τρόπο. Μόλις το μάθει, θα σκάσει.
Άκου σου λέω. Λέτε. Σου μιλάει η πείρα, κούκλα μου. Τι έγινε, πώς πήγε? Καλά. Είδα διάφορες σχολές, πήρα και προσπέκτους. Και τι σου είπανε? Ότι από του χρόνου μπορώ να γραφτώ εδώ. Πολύ καλό αυτό. Δεν χαίρεσαι? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν η Αγγλία μου ταιριάζει σαν χώρα. Μα αν γραφτείς σε μια σχολή εδώ θα μπορούμε να είμαστε συνέχεια μαζί. Αυτό δεν λέγαμε? Εκτός κι αν δεν θέλεις πια αυτό. Από τότε που φύγαν τα παιδιά συνέχεια κάνεις βόλτες μόνος σου, είσαι σκεφτικός. Τι συμβαίνει? Θέλω να γυρίσω στην Αθήνα. Μα εσύ δεν έλεγες ότι... Το είπες πριν. Δεν θέλω πια αυτό. Μάλιστα. Και τι ακριβώς θέλεις, Γιάννη? Δεν ξέρω. Να υποθέσω πως θες να φύγεις μόνος σου για Αθήνα. Ωραία. Συγγνώμη. Που θες την Ανά. Το είχα καταλάβει. Εσύ δεν φταίς σε τίποτα. Φταίω. Φταίω που νόμιζα πως εμείς οι δύο είχαμε μέλλον μαζί. Περνάω πολύ καλά μαζί σου. Αλλά η Άννα. Το τελευταίο πράγμα που θέλω είναι να σε πληγώσω. Κάποιος σε αυτή την ιστορία πρέπει να πληγωθεί. Και πότε φεύγεις? Αύριο. Αν θέλεις μπορούμε να φύγουμε μαζί. Δεν χρειάζεται. Να φύγεις μόνος σου. Γλύκα δεν είναι? Μικρό αλλά πρακτικό. Και οικονομικό. Και κοντά. Λέτε να κάνω βλακεία. Ναι. Βλακία δεν κάνεις, αλλά εμείς θα προτιμούσαμε να μην έφευγες. Έλα ρε παιδιά, αφού το ξέρετε ότι έτσι πρέπει να γίνει. Μη μου κρατάτε μούτρα. Όταν γυρίσει ο Γιάννης, τι θα κάνεις? Απολύτως τίποτα. Λοιπόν, σήμερα το έκλεισα. Αύριο θα φέρω τα πράγματά μου, θα μετακομίσω. Όχι πολλά. Ένα καναπέ, μαξιλάρια και ένα χαλί. Στο δικό μας το καναπέ να δω ποιος θα κοιμάται τώρα. Έλα ρε Πετράκη, μην μου το κάνεις αυτό. Απλά με εκνευρίζουν οι ξαφνικές αλλαγές στη ζωή μου. Έτσι είναι η ζωή. Εξάλλου, οι δικές σου αλλαγές δεν είναι και τόσο κακές. Κάτσε, θα δείξει. Να σου πω, αυτή την κοπέλα, γιατί δεν τη φέρνεις ένα βράδυ να βγούμε όλοι μαζί? Ο Μιχάλης δεν την έχει γνωρίσει ακόμα. Ακόμα δεν την έχω γνωρίσει εγώ, ρε παιδιά. Ωραία. Γιατί δεν της λες να έρθει αύριο, να κάτσουμε εδώ όλοι μαζί? Θα έχω βάλει και τα έπιπλα. Ναι. Έλα. Σε ψάχνω από χτες. Ναι. Τώρα. Έγινε. Έγινε. Γεια. Γεια. Μιχάλη! Μιχάλη! Σιγά μωρό μου, σιγά. Τόσο πολύ σου έλειψα. Δεν περιγράφετε με λόγια. Τι περιγράφετε? Ωραία.
Χαίρετε. Ρε καλώς τον ταξιδεμένο. Τι έγινε? Δεν φανταζόμουν να μου κουβάλεις καμιά γρήπη, Μη φοβάσαι, δεν κολλάς τίποτα. Ναι, καλά. Τώρα τόσο έχω στο μυαλό μου, σε αυτό θα κολλήσω. Στάφερα. Δεν βάζεις το μυαλό σου τράπεζα για να τα βρω. Τρομερά, ρε, εσύ. Ευχαριστώ πολύ. Πώς περάσατε? Τίποτα το ιδιαίτερο. Τελικά αποφάσισα το Λονδίνο δεν μου αρέσει. Οι άλλοι? Ο Γιάννης έμεινε εκεί. Η Άννα? Γύρισε. Μετακομίζει, βρήκε σπίτι. Τσάμπα το ταξίδι στο Λονδίνο. Εσύ? Εγώ τι? Καλύτερα. Οι γιατροί? Οι γιατροί λένε ότι θα βγω μεθαύριο. Καλό αυτό. Ναι, και θα πάω σπίτι μου. Ακόμα καλύτερα. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Εδώ τουλάχιστον είχα συνέχεια επισκέψεις. Και εκεί θα έχεις. Με τη Φέδρα μιλήσατε? Από πού και ως που να μιλήσω με τη Φέδρα? Γιατί ρε παιδί μου, τόσο κακό είναι να μιλήσετε? Ούτε το τηλέφωνο της δεν έχω. 38-214. Η μητέρα σου πώς είναι? Καλά είναι. Γιατί αποφεύγεις να μου μιλήσεις για τη Φέδρα? Τόσο καιρό απέφευγες εσύ. Τώρα που φεύγω εγώ. Τη γουστάρεις? Βλακίες λες. Γιατί, μπορεί να σε γουστάρει κι αυτή. Είναι πολύ παράξενο πλάσμα. Χαίστηκα. Θες να πάμε να δούμε καμιά ταινία πάνω στο δωμάτιο? Δεν μπορώ, πρέπει να φύγω. Να δουλεύεις? Ναι. Τέτοια ώρα? Μου αλλάξαν τη βάρδια επειδή έλειπα. Καλά. Τα λέμε. Έγινε. Σιγά σιγά, θα πατήσω. Πεινάς? Ναι. Το ξέρα και φρόντισα. Μπράβο. Σιγά μωρό μου, το τάραξες. Πεινάω. Λοιπόν, σου έλειψα πολύ? Ναι. Και μου κάνει και εντύπωση. Σου παίρνω ένα δωράκι. Καρδούλα. Το αγόρασα από το Σόχο στο Λονδίνο. Μου το πούλησε ένας πλανόδιος. Εδώ θα βάλουμε τις φωτογραφίες μας. Ναι, τις ευχαριστώ μωράκι μου. Το γύρισμα? Τελειώσαμε. Τώρα σε λίγο θα αρχίσει το μοντάζ και θα πάμε να δούμε και υλικό. Ο Νίκος? Με τον Νίκο είχαμε ένα μικρό προβληματάκι. Τι πρόβλημα? Έμαθε τίποτα? Όχι ακόμα. Κατάλαβε όμως ότι έχω κάποια σχέση. Δεν ξέρει βέβαια με ποιον. Και γιατί το λες? Αφού τόσο ή άλλως θα σου δώσει το διαζύγιο. Μα εκεί είναι το πρόβλημα. Ότι δεν θέλει να μου δώσει διαζύγιο. Γιατί? Μαλώσαμε πολύ άσχημα. Πάλι? Πάλι. Και για ποιο λόγο? Ο λόγος δεν είναι ένας. Πολλοί είναι. Και γιατί δεν μου λες? Δεν θέλω κάποια... Θα σου πω κάποια στιγμή. Ρε Αλεξάνδρα, πάλι τα ίδια. Τόσο καιρό είμαστε μαζί, ακόμα μου κρύβεις πράγματα. Έχεις δίκιο, ματάκια μου. Έχω δίκιο να με αγνοείς. Δεν σε αγνοώ, απλώς έχω κι εγώ κάποιους ενδιασμούς. Ενδιασμούς? Πάλι ενδιασμούς? Πρέπει να μαλώσουμε τώρα. Ναι, πρέπει. Από τη στιγμή που θέλεις τα δικά σου και τα δικά μας, ναι, πρέπει. Γιατί δηλαδή να έχεις εσύ τη δική σου προσωπική ζωή και να μην έχουμε μια κοινή μαζί? Τι κάνεις εσύ εδώ? Εγώ τι κάνω, εσύ τι κάνεις? Εγώ μαζεύω τα πράγματά μου και θα πάω σπίτι. Εσύ δεν έπρεπε να είσαι στο λαγωνίσι. Θα ήμουνα, αν δεν σκοτωνόμασταν. Γιατί? Γιατί έχω κουραστεί να την ακούω συνεχώς να μου λέει ότι έχει ενδιασμούς. Έτσι σου είπε? Λες κι εγώ δεν έχω προβλήματα και ανασφάλειες. Έχω βαρεθεί να δίνω, να προτείνω, να προσπαθώ και αυτή μου πετάει στα μούτρα ότι έχει ενδιασμούς. Ρε Μιχαλάκη, γιατί νευριάς αφού και εσύ έχεις? Ναι, αλλά εγώ δεν της το πετάω στα μούτρα. Και στο κάτω-κάτω έχω βαρεθεί να τα δίνω όλα σε αυτή τη σχέση. Ναι, αλλά εσύ μπορείς και τα δίνεις. Να μπορέσει κι αυτή. Αυτή, μην ξεχνάς ότι πριν από σένα έχει μια ζωή και μια καριέρα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Τώρα εσύ με ποιον είσαι, με μένα ή με αυτήν? Με το δίκιο. Ναι, τόσο καιρό και δεν ήσουν με το δίκιο. Τώρα είμαι. Τι κάνεις τώρα εκεί? Μαζεύω τα πράγματά μου, τα βιβλία μου, αυτό κάνω. Θες βοήθεια? Αύριο έρχεται. Το ξέρω. Ο Πέτρος? Brought up all the coconut, bought it 40 times just to hide another
Τι γίνεται? Καλά. Δεν πιστεύω να πάμε να δούμε καμιά Αμερικανιά. Ναι, μόνο καμιά φορά χρειάζεται. Πάμε να δούμε τίποτα άλλο. Πάμε. Σαν τι? Ξέρω εγώ. Στις ελληνικές ταινίες παίζει. Να. Το πιστεύεις ότι δεν έχω δει ποτέ ελληνική ταινία? Όχι. Άκουσα ότι είναι πολύ τρυφερή. Τρυφερή? Και ότι έχει πολύ ωραία μουσική. Σ' αρέσει η μουσική, Δεν μου αρέσει απλώς, μου είναι απαραίτητη. Και νομίζω ότι πολλές φορές η μουσική επηρεάζει την ψυχολογία μας. Όταν ζωγραφίζεις, ακούς πάντα μουσική? Πάντα. Δεν μπορώ να ζωγραφίσω χωρίς μουσική. Και βάζω την κατάλληλη μουσική για τον κατάλληλο πίνακα. Σαν το φίλο μου, τον Μιχάλη. Ναι. Θα το γνωρίσεις. Κάτσε να γνωρίσω πρώτα εσένα. Θέλεις? Πάμε. Στην ελληνική. Πάμε. When I woke up today, I thought about the things you said, leaving me in loneliness. The Wednesday without you. Λοιπόν, από εδώ. Εδώ πέρα λίγο. Δεν μ' αρέσει. Εδώ. Μιχάλη! Πέτρο! Ωραίο έγινε τελικά, Καλό δεν είναι? Τηλεόραση που θα βάλεις? Τηλεόραση δεν θα βάλω. Γιατί? Γιατί μαζί σας είδα τόση πολύ που τη χάθηκα. Έχω τη μουσική μου. Εμείς τι θες να σου πάρουμε? Τίποτα. Καλά, εντάξει. Άμα θέλετε να μου πάρετε κάτι, να μου πάρετε CD. Τώρα πρέπει να φτάνει ο Γιάννης. CD να μου πάρετε. Να δω τι θα του πούμε. Απολύτως τίποτα. Δεν κατάλαβα. Δεν έχω δικαίωμα να έχω το δικό μου χώρο. Καταφωνεί. Τι να του πω τώρα? Τίποτα. Ναι. Ναι, ο ίδιος. Τώρα. Ναι, μπορώ. Βέβαια. Ναι, έρχομαι. Τι είπε? Δεν ήταν ο Γιάννης. Ποιος ήτανε? Δεν θα το πιστέψεις. Ο Νίκος, ο Λοΐζος. Τι φεύγεις? Σε λίγο. Ή μάλλον τώρα. Τι μαλάκας άντρα. Είπες μαλάκα. Ναι. Οκ.